Την έβλεπα κάθε πρωί που γυρνούσε σπίτι. Μόλις ξεμύτιζε ο ήλιος μιλάμε. Η πιο ωραία γυναίκα της περιοχής. Την κοιτούσα έντονα, θολωμένα βέβαια κάπως, γιατί κι εγώ μεθυσμένος είμαι. Με γούσταρε όμως και το βλέπα. Σ' αυτά κόβει το μάτι μου. Ντυμένη στην τρίχα πάντα, με κάτι μίνι που μου κόβαν τη μιλιά. Την ήθελα και θα την είχα. Και ένα βράδυ έγινε. Το πρωί έφυγα. Άναψα τσιγάρο. Ναι, δεν το περίμενα. Δεν το είχα καταλάβει. Δεν είχα καταλάβει ότι ήταν διαφορετική. Ότι ήταν σε κάποια σημεία, πώς να το πω, σαν εμένα. Κοίταξα τον ουρανό.